Κράτα εκεί, μην βάζεις το χέρι σου εδώ. Ούτε μπροστά από το φάκο. Εκεί. Άντε άλλη μία. Άντε άλλη μία. Repeat. Πάμε. Λήψη πρώτη. Άνοδο στην καδένα. Ωραία, μένει από πατά. Το νου σου και μένουμε από μπαταρία. Πάμε και το φάγαμε. Φτάσαμε, κατέβα. Ωραία και να σας δείξω τώρα τι γίνεται. Τι να γίνει, τίποτα. Χαμηλάει. Έτοιμος για κασκαντέρ. Έλα να ακούσω. Κομπλέ. Έτσι μπρο, πανηγυρισμού. Η γλώσσα, αλλά τα κατάφερα δεύτερη φορά. Πάμε.